κατέβω. Όχι. Παραλίγο. Βάλτε στη θέση της. Ναι, κομπλέ. Γεια σας παπάρι, γεια σου. Κοιμάται το παπάρι. Ωραία, πάμε. Θα τα σκοτώσω. Πού είναι? Λίγα διαμοντάκια θέλω να κλέψω. Να δανειστώ. Θα σου το φέρω πίσω, παπάρι. Μην αγχώνεσαι. Σε έχω πόητευση, έχω ποτέρι. Σε έχω. Όχι, εντάξει, θα κλέψω λίγα πότε. Δανειστώ, δανειστώ. Ανάγκη είναι αυτή. Δεν είναι. Αφού χρειάζομαι λίγα διαμαντάκια, οπότε δεν είναι ανάγκη να κλέψω. Να δανειστώ. Νομίζω πως κάτι έκανα. Φεύγω πίσω σιγά με ελαφρά πηδηματάκια. Κάπως έτσι σιγά. Τι γίνεται? Θα το σκοτώσω! Ναι, τι εννοείς, τι έπαθε το σερβερ? Όχι. Είσαι σίγουρος, είσαι σοβαρός? Τι... Ναι? Ακούς? Άντε ρε, γιατί άλυσε? Τίποτα μωρέ, έγινε κάτι με το σερβερ του Minecraft αυτά και... Κατάλαβα. Τουλάχιστον κανένα backup το map το κάνατε? Ας ελπίσουμε ότι έχει. Γιατί δεν μιλάτε λίγο ελληνικά να σας καταλάβω κι εγώ? Μιλάμε για ένα παιχνίδι που παίζει ο Αντώνης. Και όχι μόνο παιχνίδι, ολόκληρα βιντεάκια κάνουμε και ανεβάζουμε. Δηλαδή φτιάχνουμε διάφορα βιντεάκια αυτό το βίντεο παιχνίδι και τα ανεβάζουμε στο YouTube για να βλέπει κόσμος. Άμα δεις, έχει και δικό του χαρακτήρα. Σκιουράκι, δες το τι γλυκούλη που είναι. Μοιάζουνε. Να σας πω, εδώ θα είστε? Ναι, γιατί? Ωραία, μπορώ να πεταχτώ να πάω να πάρω κάτι? Ναι ρε εσύ, εδώ θα είμαστε, σιγά. Thanks. Για πες λίγο τώρα εσύ, τι ακριβώς έπαθε το σερβερ? Πού να σε εξηγώ τώρα, έγινε κάτι με ένα mod, κράσερε, τώρα δεν κλείνω σερβερ, δεν... Άστο, είναι όλα μπερδεμένα, άστο, δεν θα καταλάβεις. Πόντος! Έτσι και το βρω, θα του χώσω το φρανίδι και που ξέρει! Ηρέμησε ρε, ποιον λες? Για ποιον άλλον? Το Σκιουρό. Ναι, τον Σκιουρό. Αχα, νάτος! Έλα εδώ ρε! Γιατί? Έλα εδώ που σε λέω. Σε έχω ένα δωράκι. Δώρο? Τι δώρο? Πες μου, τι δώρο, πες μου ρε! Είναι το ευχαριστώ, μιας που μου κατέστρεψες στο σπίτι. Αντιγιάρη! Είδες πόσο σπαστικός είναι. Σκιουρέ, τι έκανες πάλι? Γιατί πάντα πρέπει να έχω κάνει κάτι! Γιατί είσαι φταίς για όλα. Τι έπαθε αυτός? Σκιουρέ, δεν θα το έκανα αυτό. Άστον, μπας και τον ξεφορτωθούμε. Παιδιά, βοήθεια! Μπράβο ρε, ξανότερα. Ωραία, αερούμε, πετάω. Στο άπειρο και εγώ. Ζαλίζομαι στο άπειρο και ακόμα παραπέρα. Ωραία, φίλε. Ωραία, φίλε. Τα μελανίδια μου. Πού είμαι? Τι είναι αυτός ο κόσμος? Τι τρέχει εδώ? Γιατί δεν είναι τετράγωνα τα πάντα? Τι έχει τόσο ωραία γραφικά? Πού βρίσκομαι?
Τι είναι όλα αυτά. Παναγιά μου και Χριστέ μου. Γιατί οι άνθρωποι δεν είναι τετράγωνοι. Γιατί έχουν τόσο ωραίο. Τι είναι αυτό. Γιατί δεν έχει γωνίες. Συγγνώμη. Ναι, γεια σας. Ναι, γεια σας. Να ρωτήσω, πού βρίσκομαι, επειδή έχω τρελαθεί, τα έχω παίξει, δεν ξέρω καν πού βρίσκομαι. Μπορείτε να μου πείτε πού βρίσκομαι. Στο λιμένα είσαι. Στο λιμένα, δεν ξέρω. Στο λιμένα. Παιδιά, έχουμε πρόβλημα. Θυμάσαι εκείνο το σκιουράκι που μου έδειξε στο κινητό σου πριν από λίγο. Εκείνο που κάνω ο Αντώνης βίντεο στο YouTube. Ναι. Εκείνο το είδα πριν από λίγο στον δρόμο και με ρώτησε που είναι. Πείτε μου, τα έχω χάσει. Λίγο. Δεν είναι αστείο, παιδιά. Μα πώς γίνεται να είναι ο Σκιούρος εδώ στην πραγματικότητα με εμάς. Αυτά δεν γίνονται. Είδατε τι εννοώ. Θωμά είναι ο... Το ξέρω. Δεν είναι δυνατό. Πώς έγινε αυτό, μπορείς να μου πεις πώς έγινε αυτό. Δεν ξέρω, αλλά προτείνω να πάρεις τηλέφωνο τον φίλο σου που έχει το σερβερ. Το έχω. Ηρέμησε, το έχω. Γιατί δεν πας να του μιλήσεις. Και τι να του πω. Συγγνώμη, φίλος, ήρθε σε λάθος map. Ας σου πω κάτι, επειδή έχω τρελαθεί, τα έχω παίξει. Μπροστά μου βλέπω τον Σκιούρο. Από το βιντεοπαιχνίδι, ρε ηλίθιε, ναι. Από εκεί πέρα. Τι λες μου, ρε. Δεν είμαι τρελός, εδώ μπροστά μου το βλέπω. Δεν είμαι τρελός, το βλέπω εδώ μπροστά μου. Είναι εδώ μπροστά μου. Δεν είμαι τρελός. Δηλαδή, θες να μου πεις ότι εγώ είμαι από ένα βιντεοπαιχνίδι και κανονικά δεν θα έπρεπε να υπάρχω. Πάνω κάτω. Γιατί σε μένα, τι έχω κάνει σε αυτή τη ζωή και πού τι έχω κάνει, γιατί δεν έπρεπε να υπάρχω. Βεβαίως θέλω να το γυρίσω πίσω. Τι εδώ θα τον αφήσουμε, θα έχουμε προβλήματα. Εκτός, όχι, πρέπει να το γυρίσουμε πίσω. Λοιπόν, έχεις καμιά ιδέα για το τι μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Καλά, θα τους το πω. Τι έγινε, τι σου είπε. Τι να μου πει, μου είπε, γυρίστε από εκεί πέρα που το βρήκατε, μπας και γίνει τίποτα. Ας κάνουμε το σταυρό μας ότι κάτι θα γίνει, ας τον κάνουμε. Κάνε το κι εσύ, σε παρακαλώ. Δεν ξέρω. Έρχονται. Δηλαδή λες ότι εγώ είμαι χαζός, επειδή κάποιος με δημιούργησε έτσι για κωμικούς σκοπούς. Μπα, κι αυτός μια από τα ίδια είναι. Ξεκολλήστε ρε. Κάτι πρέπει να τον κάνουμε αυτόν. Λοιπόν, ο φίλος μου που μίλησε από το σερβερ μου είπε ότι πρέπει να το γυρίσουμε στο μέρος όπου το βρήκαμε και ας ελπίσουμε ότι θα γίνει κάτι. Γρήγορα πρέπει να πεις μέσα να κάνω παραγγελίες στο σερβερ. Ξέρεις κάτι, εγώ έχω μια μανία με τις πύλες, δεν μου αρέσουν καθόλου και δεν θα ήθελα να μπω μέσα και επίσης τις έχω πάει. Δεν θα το ήθελα αυτό να μπω μέσα, να έχω πάει, Μα δεν έφαγες. Μην τον ακούς, έχει φάει πολλά βελανίδια και τον έχουν πειράξει φυσικότατα. Μα δεν έχω βελανίδια. Θα σκάσεις. Παιδιά, πόρταλ, καταστροφή του κόσμου, κάτι να κάνουμε. Όχι ρε φίλε, δεν σας είπα ότι δεν μ' αρέσουν οι πύλες. Ωραία ρε φίλε, ωραία, όχι πάλι φορές. Κάμω την τύχη μου. Και τώρα επιτέλους θα μπορέσω να φτιάξω το σπίτι μου όπως ακριβώς το θέλω, χωρίς να μπαίνεις στη μέση μιας τρελάς Σκιούρος. Τι? Παιδιά! Πόσες ώρα που σας βλέπω! Θα ξέρετε τι πέρασα μόλις τώρα, αλλά δεν πειράζει! Τώρα είμαστε για πάντα, μα πάντα μαζί γιατί γύρισα! Ναι ρε φίλε! Ωραία! Τι θέλεις, έλα τώρα, μα μόλις γύρισα τώρα, δεν με επιθυμήσετε! Όχι, προς Θεού! Έλα εδώ τώρα να σου δώσω το δωράκι σου! Όχι, τι ωραία, δωράκι, ναι! Άντε Γιάρη! Θα τον σκοτώσω!
σοβαρός. Κάτσε, γράφει. Γράφει. Θωμά είναι τι λέω μετά. Παναγιά μου και Χριστέ μου, ναι, το έχω. Κοίταξε κάμερα, γάμω την τύχη μου. Μας χαλάει το πλάνο. Τι κάνεις? Γεια! Κάτσε ρε. Δεν σε είπα, πάμε. Μην πες κλαπ, πες θα είναι το πάμε.